Γευστικές αναζητήσεις, μαγειρικές διαδρομές. Βρισκόμαστε στο όμορφο νησί της Σαντορίνης και στο εστιατόριο Ρόκα, ένα εστιατόριο το οποίο τηρεί ακόμα τις προϋποθέσεις της ντόπιας κουζίνας. Σήμερα θα δημιουργήσουμε ένα πιάτο τοπικό, το οποίο πραγματικά αναζητάει μέσα από το παρελθόν όλη τη δημιουργικότητα της σημερινής διατροφής μας. Έχουμε εδώ πέρα λοιπόν τη λούτζα ή λότζα, ένα κυκλαδίτικο προϊόν, το οποίο σε όλα τα νησιά των Κυκλάδων έχει κάποια διαφορετική μυστική συνταγή και εμείς εδώ θα παρουσιάσουμε τη δική μας εκδοχή. Σύμφωνα με το εστιατόριό μας, όπως σερβίρουμε και στους πελάτες μας. Η λούτζα ή λότζα λοιπόν είναι ένα χοιρινό κομμάτι κρέατος, κατά κύριο λόγο η μπριζόλα η χοιρινή, αλλά σε πολλές εκδοχές χρησιμοποιείται ακόμα και το χοιρινό το φιλέτο, το λεγόμενο ψαρονέφρι. Εμείς εδώ έχουμε διαλέξει το χοιρινό κομμάτι της μπριζόλας, το εσωτερικό, το λεγόμενο μάτι, και έχουμε επεξεργαστεί σε 20 με 25 μέρες περίπου να γίνει η ορίμανσή του. Θα πούμε λίγα πραγματάκια όσον αφορά το πώς γίνεται αυτό το προϊόν. Για 3 με 4 μέρες ψήνεται σε αλάτι και ζάχαρη και έπειτα μπαίνει σε ντόπιο κόκκινο κρασί. Συνήθως χρησιμοποιώ μανδυλαριά ή μαυροτράγανο. Τα εκλεκτά προϊόντα θέλουν και εκλεκτά κρασιά. Αφού βυθιστεί στο κρασί για 7 ολόκληρες ημέρες, έπειτα βγαίνει από εκεί και φτιάχνουμε μια επικάλυψη με ντόπια μυρωδικά, όπως είναι το θρούμπι, το οποίο υπάρχει άφθονο στη Σαντορίνη, το δεντρολίβανο, η πάπρικα, η γλυκιά από το γλυκό το πιπεράκι, η φρέσκια ρίγανη σε διάφορες μορφές της και υφές και φυσικά αλάτι και πιπέρι. Αγκαλιάζει όλο αυτό το στρώμα το χοιρινό, αφού πρώτα είπαμε έχει βυθιστεί μέσα στο κρασί, και μπαίνει μέσα σε ένα τούλι όπου ο βοριάς, ο κυκλαδίτικος βοριάς το αερίζει και μας το στεγνώνει μέχρι να μας δώσει το τελικό προϊόν. Όλα τα αρώματα των μπαχαρικών δεσμεύουν εσωτερικά τη γεύση στο χοιρινό και έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο και όμορφο αποτέλεσμα. Μετά από 27 ημέρες που έχει αφυδατωθεί και το βοριαδάκι του Αιγαίου έχει χτυπήσει το προϊόν μας. Θα κόψουμε κάθετα για να δούμε πώς είναι το εσωτερικό, πώς έχει βγει, και έπειτα θα σερβίρουμε το πιάτο όπως σερβίρουμε και στο εστιατόριό μας στη Ρόκα. Έχοντας ολοκληρώσει λοιπόν όλη τη διαδικασία 25 με 28 ημερών, είμαστε έτοιμοι να γευτούμε αυτό το υπέροχο πραγματικά κυκλαδίτικο πιάτο, το οποίο το έχουμε σερβίρει όπως ακριβώς σερβίρεται και στο εστιατόριό μας. Είναι κομμένες λεπτές φέτες από τη λούτζα και τις συνοδεύουμε με ένα ξινοτήρι, το οποίο το έχουμε κάνει σε μορφή σβόλου, λίγο πιπερόμελο, το οποίο και αυτό είναι ένα χειροποίητο προϊόν που το δημιουργούμε εδώ πέρα, από Περιγές Φλωρίνης, φρέσκο πιπέρι και ελάχιστο πράσινο λαδάκι, το οποίο είναι αρωματισμένο και αυτό με δεντρολίβανο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.